Υπάρχουν ταξίδια που δεν μετριούνται με χιλιόμετρα, αλλά με όνειρα. Το δικό μου όνειρο με φέρνει στη Ρουμανία. Στόχος μου, να δω από κοντά την καφέ αρκούδα. Το ζώο σύμβολο των Καρπαθίων. Δυνατό, απρόβλεπτο, αρχαίγωνο. Η ίδια αρκούδα που ζει και στα βουνά της Ελλάδας. Εδώ όμως, στα Καρπάθια, βρίσκει ένα από τα τελευταία μεγάλα της καταφύγια στην Ευρώπη. Αποφάσισα να τη συναντήσω εκεί όπου ο μύθος και η φύση ζουν μαζί. Από την Καλαμάτα στην Αθήνα και με αεροπλάνο στο Βουκουρέστι. Μια πόλη με όμορφη αρχιτεκτονική και αρκετό πράσινο. Από εκεί, με το τρένο, κατευθύνομαι προς τον Μπρασόφ. Η πόλη ζει ανάμεσα σε δύο κόσμους. Στον θρύλο του Δράκουλα και στην πραγματικότητα των Καρπαθίων. Εδώ οι αρκούδες δεν είναι παραμύθι, είναι μέρος της ζωής. Τη συναντάς στα βουνά, μερικές φορές ακόμα και στα προάστια. Η φύση και ο άνθρωπος ακουμπούν ο ένας τον άλλον, όχι πάντα ειρηνικά. Ξημέρωμα στον Μπογκνανέστη, ένα χωριό στους πρόποδες των Καρπαθίων, 3 ώρες από τον Μπρασόφ. Οδηγός και δασοφύλακας μας περιμένουν. Η αναζήτηση ξεκινάει. Ο αέρας είναι ψυχρός, το δάσος σουρλιάζει βουβά. Ο δασοφύλακας μας δείχνει μέρη όπου έχουν δει αρκούδες. Γι' αυτόν το βουνό είναι δεύτερο σπίτι. Μας μιλάει με πάθος. Păi stai și o rezervație naturală aici în zonă. Avem mai multe specii de animale, dintre care și ursul carpatier. Ursul care ajunge la o greutate de 400-500 de kilograme. Este cel mai mare animal și din țară și așa. După care avem cerbul carpatin, avem râs, mistrețul și animale mai mici, cum e vulpea, lupul și capra neagră. Sunt câteva, cred că am numărat într-o zi vreo 20-30 de capri negre. Mai departe, o să mergem în rezervație, avem și o cascadă cu o înălțime de vreo 15-20 de metri, foarte cu o cădere, așa, foarte frumoasă. Așa. Avem specii de plante și de arbori care este predomină bradul, molidul, fagul. Rezervația are vreo 400-500 de hectare. Sper să vedem ursul. Η διαδρομή μας οδηγεί σε κρυφά μονοπάτια, σε καταράκτες. Ο ήχος του νερού σπάει τη σιωπή και τα βήματά μας μπερδεύονται με τα χνάρια άλλων πλασμάτων. Σταματάμε ξανά και ξανά. Ο χρόνος κυλάει διαφορετικά στο βουνό. Κάθε ήχος γίνεται ερώτηση, κάθε σκιά μια πιθανή απάντηση. Σιγά σιγά αισθανόμασταν μέρος του βουνού. Αισθανόμασταν ότι ανήκουμε στη φύση. Δεν μας ανήκει η φύση. Δεν μας ανήκει τίποτα.
pe anul ăsta. Din ghiu, uite. Ia uite ce frumusețe de hrib. Η αρκούδα είναι εδώ. Μπορεί να μας βλέπει, μα εμείς δεν τη βλέπουμε. Ύστερα βρίσκουμε αποδείξεις, περιτώματα, μονοπάτι που έχει περάσει. Λίγο πιο πέρα, κόκαλα αλόγου και πατημασιές. Το αίμα του αλόγου και το νερό έχουν δημιουργήσει μαύρες λίμνες που μυρίζουν σαπίλα και θάνατο. Uite, aici, asta mare, aia mare. Μας λένε ότι μέσα σε 2 μέρες μια αρκούδα εξαφάνισε το σώμα του. Έμεινε μόνο σκελετός, υπενθύμηση της δύναμης της. E frumos, frumos. Συνεχίζουμε πιο ψηλά, εκεί που το δάσος τονίζει την απεραντοσύνη του. Τίποτα. Μόνο σπασμένα κλαδιά. Μόνο το αόρατο βάρος μιας παρουσίας που δεν δείχνεται. Το ταξίδι τελειώνει χωρίς την εικόνα που φανταζόμουν. Η αρκούδα δεν φανερώθηκε. Κι όμως ένιωσα τη σκιά της σε κάθε βήμα. Κατάλαβα πως το ταξίδι δεν ήταν για να τη δω. Ήταν για να ακούσω το δάσος, να νιώσω τα βουνά, να θυμηθώ ότι η αρκούδα δεν είναι αξιοθέατο. Είναι κομμάτι μιας άγριας φύσης που υπάρχει πέρα από εμάς. Ίσως τελικά αυτό που έψαχνα δεν ήταν η αρκούδα. Κάποιες φορές το σημαντικό δεν είναι ο προορισμός, είναι η αναζήτηση. Και σε αυτήν την αναζήτηση η σκιά της αρκούδας με συντρόφεψε.